Εδώ και έναν καιρό ήταν ένα όμορφο χωριό. Εκεί ζούσαν 3 γουρνάκια, χαρούμενα και γελαστά. Μέχρι που ήρθε ο κακός ο Λύκος και κατέστρεψε όλο το χωριό και κυνήγησε τα γουρουνάκια. Τα γουρουνάκια έφυγαν στεναχωρημένα. Τα γουρουνάκια πήγαν στη μεγάλη πόλη. Εκεί ήρθε ο κακός ο Λύκος. Και ήρθε να καταστρέφει την πόλη. Καταστρέφει τα σπίτια. Τα χαλάει όλα. Τα 3 γουρουνάκια φορέσαν μάσκες και πήγαν να βυθούν στο βυθό της θάλασσας. Και τους κάλεσαν σε ένα αποκριάτικο πάρτι. Είδαν τη σταχτοπούτα να φοράει ένα πλεκτό σκουφάκι. Έφαγαν ωραία γλυκά και φαγητά. Ήπιαν κρασάκι. Και ζήσαν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα.